Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, είμαστε οι The Little Gamers. Εγώ είμαι ο The Little Gamer 1 και έχουμε και το The Little Gamer 2. Πες ένα γεια. Γεια. Ελπίζουμε να είστε όλοι καλά. Επιτέλους συναντηθήκαμε και πάλι για να έρθουμε να κάνουμε και το Q&A για τους 30 subscribers. Προχωρήσαμε κι άλλο και πήγαμε 50 subscribers. Σας ευχαριστούμε θερμά και ελπίζουμε να φτάσουμε το στόχο μας για τους subscribers. Πάμε στο Q&A. Πρώτη ερώτηση βλέπω εδώ από τον Νίκο Κακούρη. Τι σκέφτεστε να κάνετε σε αυτό το μέλλον με αυτό το κανάλι? Θέλουμε να το κάνουμε gaming. Δεύτερη ερώτηση από τον Παναγιώτη Καρούκη. Ποιο είναι το αγαπημένο σας αυτοκίνητο μοντέλο? Εμένα είναι το Skoda Octavia. Και εμένα το Supra, το MK4. Πάμε τρίτη ερώτηση. Και τελευταία ερώτηση από τον Γιάννη Χαριλίκο. Λάθος. Πότε θα κάνετε κανονικό βίντεο? Αυτό εδώ είναι κανονικό βίντεο. Και θα κάνουμε κι άλλα πολλά, αλλά πολύ σπάνια. Ναι. Ελπίζουμε να σας άρεσε το Q&A. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Γεια σας!